ευχαριστούμε τον Κύριο. Θα ήθελα να δώσω το μικρόφωνο στον αδερφό τον Μέμο Σακελαρίου για μια προσευχή ευχαριστίας πριν ο αδερφός μας ο Χριστίδης μας φέρει το μήνυμα. Πατέρα, σε ευχαριστούμε και σε ευλογούμε για αυτό το βράδυ, Κύριε. Σε ευχαριστούμε μέσα στη χάρη σου στην οποία εσύ μας έβαλες. Όλους μαζί, Κύριε, ένα σώμα, μια οικογένεια. Γιατί έχουμε σένα, ένα λυτρωτή, ένα σωτήρα, μια πίστη. Έναν πατέρα, είσαι ο πατέρας μας και σε ευχαριστούμε, Κύριε. Θέλουμε αυτό το βράδυ να μας ευλογήσεις. Θέλουμε εσύ να ευλογήσεις τον αδερφό μας, Κύριε τον Χριστίδη. Θέλουμε να πάρεις στο στόμα του αδερφού μας Δημήτρη και με το χρήσμα το δικό σου, Πατέρα, να σταλάξει τροφή, να σταλάξει υγεία, να σταλάξει θεραπεία μέσα στις καρδιές του λαού σου, Κύριε. Ευλογούμε κάθε έναν που ακούει και σε ευχαριστούμε για όσα κάνεις μέσα σε αυτή τη δύσκολη περίοδο στο σώμα σου, Χριστέ. Σε ευλογούμε, Πατέρα. Αμήν. Αδερφέ Χριστίδη, έχεις τον λόγο. Δοξάζουμε τον Κύριο γιατί μας αξιώνει για μία ακόμα φορά να βρεθούμε μαζί και να ανοίξουμε το λόγο Του και να δούμε τις αλήθειες Του, καθώς πλησιάζει η μέρα που θυμόμαστε ιδιαίτερα την γέννηση του Κυρίου μας του Ιησού Χριστού εδώ στη γη. Και είναι πολύ σημαντικό να θυμόμαστε ότι αυτό είναι μέρος ενός θαυμαστού σχεδίου το οποίο έκανε ο Θεός για τη σωτηρία μας. Βλέπετε, ο Θεός θέλει με τον άνθρωπο να έχει μία σχέση αγάπης. Γι' αυτό μας έπλασε ελεύθερους. Δεν μπορεί να υπάρξει σχέση αγάπης χωρίς να υπάρχει ελευθερία. Επομένως, ο Θεός ήξερε ότι όταν μας έφτιαχνε ελεύθερους, είχαμε τη δυνατότητα να απομακρυνθούμε από Αυτόν. Έτσι λοιπόν προετοίμασε την έλευση του Κυρίου μας του Ιησού Χριστού στη γη πριν από τη δημιουργία. Αυτό διαβάζουμε στην πρώτη επιστολή του Αποστόλου Πέτρου, στο πρώτο κεφάλαιο, στα χωρία 18 έως 20. Γράφει ο Απόστολος Πέτρος, «Ξέρετε, λέει, ειδότες, ότι ουφθαρτής αργυρίο ή χρυσίο ελυτρώθητε εκ της ματέας ημών αναστροφής πατροπαραδότου». Είχατε μία πατροπαράδοτη συμπεριφορά και από αυτήν, λέει, δεν λυτρωθήκατε με πράγματα φθαρτά, με ασήμι ή με χρυσάφι, αλλά τιμίο αίματι ως αμνού αμόμου και ασπίλου Χριστού. Αλλά λυτρωθήκατε από αυτήν την πατροπαράδοτη συμπεριφορά σας, από το αίμα, με το αίμα του Ιησού Χριστού, που ήταν αμνός, άμωμος και άσπυλος. Προσέξτε τώρα το χωρίο 20 που είναι πάρα πολύ σημαντικό και είναι πέρα από αυτά που μπορεί να καταλάβει το μυαλό μας. «Προεγνωσμένου μεν προκαταβολής κόσμου, φανερωθέντος δε επεσχάτου των χρόνων δι' ημάς». Εδώ λέει ότι ο πατέρας γνώριζε εκ των προτέρων και λέει προεγνωσμένου του Ιησού Χριστού προκαταβολής κόσμου. Πριν λοιπόν δημιουργηθεί ο κόσμος, ο Θεός είχε ετοιμάσει το σχέδιο με το οποίο θα μας ελευθέρωνε από την δουλεία της αμαρτίας πριν καν δημιουργήσει τον κόσμο. Και τώρα, λέει ο Απόστολος Πέτρος, φανερώθηκε, φανερωθέντος δε επεσχάτου των χρόνων δι' ημάς. Είναι λοιπόν κάτι θαυμαστό. Ο Θεός είχε ετοιμάσει την έλευση του Υιού Του, την είχε προγνωρίσει, την είχε προκαθορίσει προκαταβολής κόσμου, πριν καν από τη δημιουργία. Γι' αυτό βλέπετε, όταν ο άνθρωπος αποφασίζει να μην ακολουθήσει τον δρόμο του Θεού, όταν έχει να διαλέξει ανάμεσα σε αυτό που του είπε ο Θεός, μην φας, θα πεθάνεις, και σε αυτό που του είπε το φίδι, φάε, όχι μόνο δεν θα πεθάνεις, αλλά θα γίνεις σαν Θεός γνωρίζοντας το καλό και το κακό, ο άνθρωπος αποφάσισε να ακολουθήσει αυτό που του έλεγε το φίδι και όχι αυτό που του είχε πει ο Θεός. Το αποτέλεσμα ήταν να απομακρυνθεί ο άνθρωπος από τον Θεό, να χαθεί η επικοινωνία του ανθρώπου με τον Θεό, και μόλις συνέβη αυτό το γεγονός, ο Θεός
έδωσε μία υπόσχεση στην Γένεση, στο τρίτο κεφάλαιο, στο χωρίο 15. Βλέπετε, το τρίτο κεφάλαιο της Γένεσης είναι το κεφάλαιο στο οποίο μας περιγράφεται η πτώση του ανθρώπου. Στο χωρίο 15 λοιπόν, ο Θεός λέει στο Φίδι, έχθρα θα βάλω ανάμεσα σε σένα και στη γυναίκα και ανάμεσα στο σπέρμα σου και στο σπέρμα της, εκείνος θα σου συντρίψει το κεφάλι και εσύ θα του πληγώσεις τη φτέρνα. Επομένως, με το που πέφτει ο άνθρωπος, το σχέδιο του Θεού είναι έτοιμο για την σωτηρία του ανθρώπου. Και αυτό που λέει στον Φίδι, αυτό που λέει στην δύναμη του εχθρού που κατάφερε να ρίξει τον άνθρωπο, είναι εσύ θα πληγώσεις τη φτέρνα του, εννοώντας τον Ιησού Χριστό και εννοώντας την σταυρική θυσία. Αλλά εκείνος θα σου συντρίψει το κεφάλι. Επομένως, από την πρώτη στιγμή της πτώσης του ανθρώπου, ο Θεός προαναγγέλει ότι έχει έτοιμο το σχέδιό του για τη σωτηρία του ανθρώπου. Γι' αυτό, όταν έρχεται ο κατάλληλος καιρός, διαβάζουμε στην επιστολή προς Γαλάτα στο 4ο κεφάλαιο στα χωρία 4 και 5, «Ότε δε ήλθε το πλήρωμα του χρόνου», επομένως το σχέδιο υπήρχε και ο Θεός περίμενε να ολοκληρωθεί ο χρόνος, να έρθει ο κατάλληλος καιρός. Στο μεταξύ διάλεξε έναν άνθρωπο πίστης, τον Αβραάμ, και είπε, από το σπέρμα σου, από τους απογόνους σου, από τον απόγονό σου θα ευλογηθούν όλα τα έθνη της γης. Και έτσι από τους απογόνους του Αβραάμ δημιουργήθηκε ένας λαός και μέσα από αυτόν τον λαό ήρθε στην γη ο Κύριος μας. Ήρθε το πλήρωμα του χρόνου, ότε δε ήλθε το πλήρωμα του χρόνου, εξαπέστειλεν ο Θεός τον Υιόν αυτού, γενόμενον εκ γυναικός, γενόμενον υπονόμων, ή να τους υπονόμων εξαγοράσει ή να την υιοθεσίαν απολάβουμε. Όταν ήρθε το πλήρωμα του χρόνου, ο Θεός έστειλε τον Υιό του, γεννήθηκε από γυναίκα, μπήκε κάτω από τον νόμο για να εξαγοράσει αυτούς που βρισκόταν κάτω από τον νόμο, για να πάρουμε κι εμείς την υιοθεσία. Βλέπετε, αυτό είναι κάτι θαυμαστό. Στην πρώτη επιστολή του Πέτρου στο 1:12 λέει ότι οι άγγελοι επιθυμούσαν οι άγγελοι παρακύψε. Βλέποντας αυτά τα θαυμαστά σχέδια του Θεού, οι άγγελοι σκέφτονται να σκύψουν και να δουν τι είναι αυτό το καταπληκτικό που έκανε ο Θεός. Ήρθε το πλήρωμα του χρόνου. Ο Θεός έκρινε ότι τότε ήταν η κατάλληλη στιγμή να έρθει ο Ιησούς Χριστός στη γη. Εμείς στη δική μας τη μεριά, καθώς μελετούμε την περίοδο εκείνη, το πλήρωμα του χρόνου, μπορούμε να επισημάνουμε διάφορα στοιχεία που λέμε ναι, όντως ήταν το πλήρωμα του χρόνου. Ήταν το πλήρωμα του χρόνου γιατί ήταν οι καταλληλότερες συνθήκες για να έρθει ο Χριστός στη γη και το μήνυμα της σωτηρίας του να απλωθεί σε όλο τον κόσμο. Ένα πρώτο στοιχείο αυτού του πληρώματος του χρόνου είναι ότι σε όλη τη λεκάνη της Μεσογείου σχεδόν είχαν απλωθεί διάφορες συναγωγές που έδιναν παντού μαρτυρία για την πίστη και την ηθική του λαού Ισραήλ. Επομένως, καθώς ο εβραϊκός λαός πίστευε στον ένα και μοναδικό Θεό και περίμενε να έρθει ο Σωτήρας, περίμενε να έρθει ο Μεσσίας, αυτή η προσμονή και αυτή η πίστη και αυτός ο τρόπος ζωής είχε απλωθεί σε όλη τη λεκάνη της Μεσογείου μέσα από τις συναγωγές που υπήρχαν. Ένα δεύτερο στοιχείο είναι ότι είχε αρχίσει εκείνη την εποχή να υπάρχει πολύ σοβαρή αναζήτηση από σκεπτόμενους εθνικούς, από ανθρώπους δηλαδή που δεν ανήκανε στον Ιουδαϊκό λαό, αλλά είχαν αρχίσει να σκέφτονται κάτι δεν πάει καλά με αυτά τα οποία πιστεύουμε, με τους 12 θεούς, με τις αδυναμίες τους, με τα προβλήματα που έχουν, και έτσι άρχισαν πολλοί από τους σκεπτόμενους εθνικούς να πηγαίνουν σε αυτές τις συναγωγές. Δεν είχαν ασπαστεί τον Ιουδαϊσμό, αλλά ήθελαν να ακούν για τον ένα Θεό, για τον οποίο μιλούσαν μέσα στις συναγωγές. Και έτσι τους ανθρώπους αυτούς τους ονόμαζαν οι σεβόμενοι ή οι φοβούμενοι, έτσι ονομάζονται, και έτσι τους συναντούμε μέσα στην Καινή Διαθήκη. Για παράδειγμα, στις πράξεις 16-14, όταν ο Απόστολος Παύλος πηγαίνει στους Φιλίππους, λέει ότι ήταν μια γυναίκα που λεγόταν Λιδία, πουλούσε πορφύρα, καταγόταν από την πόλη των Θυρατήρων, σεβομένη των Θεών οικουέν. Και λέει μετά, εις ο Κύριος διήνυξε την καρδίαν προσέχειν,
Ο Θεός άνοιξε την καρδιά της να καταλάβει το μήνυμα του Αποστόλου Παύλου. Λες, γιατί δεν άνοιξε την καρδιά σε άλλους και άνοιξε την καρδιά αυτινής? Γιατί αυτή ανήκε στους σεβομένους των Θεών, δηλαδή στους ανθρώπους που έψαχναν και αναζητούσαν και έλεγαν, θέλω να γνωρίσω αυτόν τον έναν Θεό για τον οποίο γίνεται λόγος μέσα στις συναγωγές. Στις πράξεις των Αποστόλων στο 17ο κεφάλαιο στο χωρίο 4, τον Απόστολος Παύλος κηρύττει στη Βέρεια, λέει ότι πίστηκαν κάποιοι από τους ακροατές και προσεκληρώθησαν το Παύλο και το Σίλα, τόντε σεβομένων Ελλήνων πλήθος πολύ. Από τους σεβόμενους εθνικούς λοιπόν, τους σεβόμενους Έλληνες, ήταν αυτοί οι άνθρωποι. Και λίγο παρακάτω στην Αθήνα, όταν πηγαίνει ο Απόστολος Παύλος στην Αθήνα στις πράξεις, στο 17ο κεφάλαιο στο χωρίο 17, λέει «Διελέγετο μενούν εν τη συναγωγή της Ιουδαίης και της σεβομένης και εν τη αγορά κατά πάσαν ημέραν προς τους παρατυγχάνοντας». Μιλούσε λοιπόν προς τους σεβομένους. Έχουμε λοιπόν ξανά και ξανά να αναφέρονται αυτοί οι σεβόμενοι, που ήταν οι άνθρωποι που πριν καν ακούσουν για το μήνυμα της σωτηρίας του Ιησού Χριστού, είχαν αρχίσει να νοιάζονται, είχαν αρχίσει να προβληματίζονται, είχαν αρχίσει να έχουν αναζητήσεις για κάτι παραπάνω από αυτό το οποίο βίωναν μέχρι τότε. Ένα πρώτο στοιχείο λοιπόν του πληρώματος του χρόνου ήταν οι συναγωγές, ένα δεύτερο η αναζήτηση των σκεπτόμενων εθνικών, ένα τρίτο στοιχείο ήταν η κοινή γλώσσα που είχε απλωθεί σε όλη την λεκάνη της Μεσογείου, που ήταν η ελληνική γλώσσα. Με τις κατακτήσεις του Μεγάλου Αλεξάνδρου απλώθηκε η ελληνική γλώσσα και έγινε κοινή γλώσσα όλης της λεκάνης της Μεσογείου. Δηλαδή όπως είναι σήμερα τα αγγλικά, μια κοινή γλώσσα συνεννόησης, έτσι ήταν τότε τα ελληνικά, τα αρχαία ελληνικά. Ενώ βλέπετε βρισκόμαστε στη Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία, οι Ρωμαίοι μοιάζονταν να μάθουν ελληνικά. Προσκαλούσαν δασκάλους από τον ελλαδικό χώρο στα σπίτια τους για να διδάξουν τα παιδιά τους ελληνικά. Έχουμε σε συγγράμματα Λατίνων συγγραφέων, στον Κικέρονα, στον Αύλο Γέλιο, τμήματα, φράσεις και λέξεις λατινικές. Υπάρχουν μάλιστα και παροιμίες αρχαίες ελληνικές που μας τις διασώζουν μόνο Λατίνοι συγγραφείς. Έχουμε συγγράμματα ολόκληρα γραμμένα στα ελληνικά από Ρωμαίους. Ο Ρωμαίος ιστορικός Σουητόνιος έχει γράψει ολόκληρα έργα στα ελληνικά. Επομένως η ελληνική ήταν η κοινή γλώσσα και γι' αυτό βλέπετε και η Καινή Διαθήκη γράφεται στα ελληνικά. Παρόλο που αυτοί που την γράφουν μεγάλωσαν μιλώντας άλλη γλώσσα, μεγάλωσαν μιλώντας αραμαϊκά οι περισσότεροι, ωστόσο γράφουν στα ελληνικά και γράφουν στα ελληνικά για να είναι το κείμενο που γράφουν προσβάσιμο από όλους τους λαούς που ζούσαν γύρω από τη Μεσόγειο θάλασσα και όχι μόνο. Ένα τέταρτο στοιχείο για το πλήρωμα του χρόνου ήταν η Ρωμαϊκή ειρήνη. Με το γεγονός ότι είχε δημιουργηθεί αυτή η Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία, υπήρχε η περίφημη Pax Romana, η Ρωμαϊκή ειρήνη, και ξέρετε ότι σε μια περίοδο που είναι ειρηνική οι άνθρωποι έχουν περισσότερο καιρό και περισσότερο καθαρό μυαλό να σκεφτούν τα θέματα τα πνευματικά. Σε περιόδους αναταραχής, σε περιόδους πολέμων οι άνθρωποι νοιάζονται πώς θα γλιτώσουν τη ζωή τους και πώς θα επιβιώσουν. Η περίοδος ειρήνης λοιπόν ήταν ο κατάλληλος χρόνος για να απλωθεί το Ευαγγέλιο. Ένα πέμπτο στοιχείο ήταν η Ρωμαϊκή δρόμη, όσο και αν μας φαίνεται παράξενο αυτό. Βλέπετε σήμερα παίρνουμε το αεροπλάνο, προ-κορονοϊού τουλάχιστον, και πηγαίνουμε όπου θέλαμε, το τρένο, το αυτοκίνητο. Εκείνη την εποχή που η επικοινωνία ήταν με τα πόδια του, το πολύ πολύ με ένα ζώο ή με ένα άρμα, μία άμαξα που θα την έρναν ζώα, ήταν πάρα πολύ σημαντικό το να υπάρχουν καλοί δρόμοι. Οι Ρωμαίοι λοιπόν, επειδή ήθελαν οι λεγεώνες τους να βρίσκονται σε χρόνο μηδέν, αν είναι δυνατόν, στον ταχύτατο δυνατό χρόνο, στα άκρα των επαρχιών της Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας, έκαναν δρόμους. Ο πιο γνωστός σε εμάς είναι η Εγνατία Οδός, που ξεκινούσε από το Δυράχιο και κατέληγε στο Βυζάντιο και διάσκιζε όλη την Μακεδονία. Αλλά δεν ήταν μόνο αυτοί οι δρόμοι, ήταν πάρα πολλοί δρόμοι, και ενώ οι δρόμοι αυτοί έγιναν για στρατιωτικούς σκοπούς, βοήθησαν και το εμπόριο να αυξηθεί,
αλλά ήταν ένας τρόπος με τον οποίο πολύ εύκολα άρχισαν οι άνθρωποι να μετακινούνται από τόπο σε τόπο, και έτσι το κήρυγμα του Ευαγγελίου έφτασε πολύ σύντομα σε όλη τη λεκάνη της Μεσογείου. Και τέλος, ένα έκτο στοιχείο ήταν η ρωμαϊκή ανεξιθρησκεία. Δηλαδή η ρωμαϊκή διοίκηση έλεγε στους λαούς που καταλαμβάνονταν, που είχαν διάφορες θρησκείες, κοιτάξτε, μπορείτε να λατρεύετε όποια θεότητα θέλετε, αρκεί να προσθέσετε στην πίστη σας, στη λατρεία σας, τον αυτοκράτορα ως Θεό και το πνεύμα της Ρώμης. Αυτά τα δύο. Από εκεί και πέρα μπορείτε να λατρεύετε όποιον θέλετε. Έτσι λοιπόν οι άνθρωποι ήταν πάρα πολύ δεκτικοί στο να δεχτούν καινούριες λατρείες. Γι' αυτό στη Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία απλώθηκε η λατρεία της Ίσιδας από την Αίγυπτο, η λατρεία της Κιβέλης από τη Φρυγία, η λατρεία του Μήθρα από την Περσία. Διάφορες λατρείες είχαν απλωθεί σε όλη τη Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία. Βέβαια, όταν μιλάω για την ανεξιθρησκεία, φαντάζομαι πολλοί σκέφτεστε, καλά τότε γιατί γίναν όλοι αυτοί οι φοβεροί διωγμοί τους οποίους γνωρίζουμε από την ιστορία. Οι διωγμοί έγιναν γιατί οι χριστιανοί δεν πίστευαν απλώς στον Ιησού Χριστό. Πίστευαν στη μοναδικότητα του Ιησού Χριστού και αρνούνταν να προσθέσουν σε αυτήν την μοναδικότητα κάτι άλλο. Επομένως δεν μαρτύρησαν τα εκατομμύρια ανθρώπων που μαρτύρησαν σε αυτούς τους 10 φοβερούς διωγμούς, δεν μαρτύρησαν απλώς επειδή πίστευαν στον Ιησού Χριστό. Μαρτύρησαν επειδή πίστευαν ότι ο Ιησούς Χριστός είναι ο μοναδικός σωτήρας και ο μοναδικός Κύριος. Και στα μαρτυρολόγια που μας σώζονται έχουμε περιγραφές ότι αυτοί που καταδίωκαν τους χριστιανούς τους έλεγαν απλώς πες 2 λέξεις, Κύριος Καίσαρ, και πηγαίνει σπίτι σου και γλιτώνεις το μαρτυρικό θάνατο. Και απαντούσαν, Κύριος είναι μόνο ο Ιησούς Χριστός. Δεν μπορώ να πω Καίσαρ Κύριος. Επομένως αυτά τα στοιχεία, οι συναγωγές που είχαν απλωθεί σε όλη τη λεκάνη της Μεσογείου, η αναζήτηση των σκεπτόμενων εθνικών, η κοινή γλώσσα η ελληνική, η ρωμαϊκή ειρήνη, η ρωμαϊκή δρόμη, η ρωμαϊκή ανεξιθρησκεία δημιουργούσαν ένα κατάλληλο περιβάλλον. Και εμείς το βλέπουμε τώρα εκ των υστέρων μελετώντας την εποχή, ωστόσο ο Θεός τα ήξερε, γιατί ο Θεός μας είναι ο Κύριος της ιστορίας, και έκρινε ότι μέσα από όλα αυτά ήρθε το πλήρωμα του χρόνου για να έρθει στη γη ο σωτήρας που ήταν προγνωρισμένος πριν από τη δημιουργία του κόσμου. Έτσι λοιπόν, όταν έρχεται η ώρα να γεννηθεί ο Χριστός, ο άγγελος του Κυρίου ειδοποιεί τον Ιωσήφ στο κατά Ματθαίον Ευαγγέλιο, στο πρώτο κεφάλαιο, στο χωρίο 21, καθώς ο Ιωσήφ είναι ανήσυχος, είχε αραβωνιαστεί και ξαφνικά η μνηστή του έχει μείνει έγκυος. Η ίδια λέει ότι είναι από το Πνεύμα το Άγιο. Ο Ιωσήφ καταλαβαίνετε σε τι δύσκολη θέση βρίσκεται. Τι να πω τώρα, τι να κάνω τώρα, και σκεφτόταν με ποιον τρόπο να διαχειριστεί την κατάσταση. Εμφανίζεται ο άγγελος Κυρίου και του λέει, μην ανησυχείς, η Μαριάμ τέξεται Υιόν, θα γεννήσει Υιόν, και καλέσεις το όνομα αυτού Ιησούν. Αυτός γάρ σώσει τον λαόν αυτού από των αμαρτιών αυτών. Η αναγγελία λοιπόν προς τον Ιωσήφ είναι ότι η μνηστή του θα γεννήσει γιο και θα τον ονομάσεις Ιησού. Η λέξη Ιησού στα εβραϊκά σημαίνει ο Θεός είναι σωτηρία. Ο Θεός είναι σωτηρία. Και όταν ακούς τη λέξη σωτηρία λες, ωραία, η σωτηρία σημαίνει ότι κινδυνεύω από κάτι, κινδυνεύω από κάποιον και κάποιος έρχεται να με σώσει. Αναμεσώσει από τι? Και γι' αυτό μόλις του είπε θα τον ονομάσεις Ιησούν, λέει αυτός γάρ, θυμάστε ότι το γάρ είναι η αιτιολογία αυτού που έχει υποθεί προηγουμένως. Θα τον ονομάσει Ιησού. Γιατί να το ονομάσω Ιησού? Αυτός γάρ, γιατί αυτός θα σώσει τον λαόν αυτού από των αμαρτιών αυτών. Αυτός θα σώσει τον λαό από τις αμαρτίες του. Επομένως, η αναγγελία για τη γέννηση του Χριστού είναι ότι αυτός θα είναι ο σωτήρας. Είναι αυτός που θα σώσει τον λαό από την αμαρτία. Γιατί χρειαζόταν ο λαός να σωθεί από την αμαρτία? Γιατί η αμαρτία προκαλεί την οργή του Θεού, γιατί η αμαρτία έχει ποινή, γιατί η αμαρτία φέρνει θάνατο πνευματικό, αιώνιο πνευματικό θάνατο. Επομένως ο άνθρωπος κινδύνευε
από αιώνιο πνευματικό θάνατο, ίσον από αιώνιο πνευματικό αποχωρισμό από τον Θεό, και από αυτόν τον μεγάλο κίνδυνο χρειαζόταν κάποιος να τον σώσει. Χρειαζόταν ένας σωτήρας. Γι' αυτό λέει, θα τον ονομάσεις Ιησού. Το παιδί που θα γεννηθεί θα το ονομάσεις ο Θεός είναι σωτηρία. Γιατί θα το ονομάσεις ο Θεός είναι σωτηρία? Θα το ονομάσεις έτσι γιατί αυτός θα σώσει τον λαό από τις αμαρτίες του. Και ευχαριστούμε τον Θεό γιατί η γέννηση του Χριστού, τα Χριστούγεννα, ήταν το πρώτο μεγάλο γεγονός. Η ενανθρώπιση του Θεού, η ενανθρώπιση του Ιησού Χριστού ήταν κάτι θαυμαστό, το οποίο θα κατέληγε επάνω στον Σταυρό. Θα κατέληγε στον Γολγοθά, όπου ο Χριστός θα σταυρωνόταν για να πληρώσει την ποινή για την αμαρτία μας, για να σηκώσει επάνω του όλες τις αμαρτίες μας, και έτσι να μπορεί τώρα όποιος θέλει με μετάνοια για τις αμαρτίες του και με πίστη σε αυτή τη θυσία του Ιησού Χριστού να αποδεχτεί αυτό το έργο του Ιησού Χριστού επάνω στο Σταυρό για τον εαυτό του. Να πει, Ιησού Χριστέ, εσύ σταυρώθηκες για όλο τον κόσμο, αλλά αυτό που έκανες εσύ για όλο τον κόσμο, εγώ το αποδέχομαι για μένα. Το αποδέχομαι για τη δική μου τη ζωή. Ζητάω εσύ να έρθεις στη ζωή μου, εσύ να καθαρίσεις τις δικές μου αμαρτίες. Σε ευχαριστώ γιατί πλήρωσες για τις δικές μου αμαρτίες και μπορώ τώρα να έχω καινούρια σχέση με τον Θεό, τον Πατέρα, να έχω καινούρια σχέση με Αυτόν που με δημιούργησε, να έχω μια ζωντανή προσωπική σχέση. Αυτή που χάλασε όταν ο Αδάμ αμάρτησε, μπορώ τώρα να την έχω πάλι ξανά αποκαταστημένη. Έτσι λοιπόν αυτή είναι η προαναγγελία στον Ιωσήφ, στο κατά Ματθαίον Ευαγγέλιο, και όταν ο Χριστός γεννιέται έχουμε την ανακοίνωση της γέννησής του από αγγέλους στο κατά Λουκάν Ευαγγέλιο, στο δεύτερο κεφάλαιο, στα χωρία 10 και 11, είναι η βοσκή στα χωράφια, εμφανίζεται ξαφνικά ο άγγελος και είπεν αυτής ο άγγελος, μη φοβήστε. Ήταν φυσικό να φοβηθούν, καταλαβαίνετε, ξαφνικά εμφανίστηκε μια αγγελική παρουσία, μη φοβάστε. Ιδού γαρ ευαγγελίζομαι ημίν χαράν μεγάλη. Ευαγγελίζομαι από το εφ και αγγέλο σημαίνει έχω να σας πω καλά νέα, έχω να σας πω μια καλή είδηση. Η καλή είδηση είναι ότι θα έρθει μεγάλη χαρά και η χαρά αυτή, η χαρά μεγάλη ή της έστε παντί το λαό. Ο άγγελος είχε πει στον Ιωσήφ, αυτός θα σώσει τον λαό από τις αμαρτίες του. Εδώ ο άγγελος λέει στους βοσκούς, έχω να σας πω καλά νέα για μια μεγάλη χαρά, η οποία θα είναι χαρά για όλο το λαό, γιατί όλος ο λαός θα έχει τη δυνατότητα να γνωρίσει τον σωτήρα και να ελευθερωθεί από την αμαρτία. Και το χωρίο 11, Λουκάς 2:11 λέει, ετέχθη ημίν σήμερον σωτήρ ως εστί Χριστός Κύριος εν πόλη Δαβίδ. Και έχουμε εδώ πέρα 3 λέξεις στην ανακοίνωση αυτή του αγγέλου. Σήμερα γεννήθηκε κάποιος ο οποίος είναι σωτήρας, είναι Χριστός και είναι Κύριος. Η λέξη σωτήρας ήταν ακριβώς η ίδια λέξη που είχε πει ο άγγελος στον Ιωσήφ. Αυτός θα σώσει τον λαό από τις αμαρτίες του. Τώρα προστίθεται το Χριστός. Χριστός σημαίνει αυτός που έχει χθεί από τον Θεό για μία αποστολή. Και η λέξη Χριστός στην εποχή εκείνη χρησιμοποιούνταν στα ελληνικά αντί της εβραϊκής λέξης Μεσσίας, που σήμαινε ακριβώς το ίδιο πράγμα, ο χρησμένος, γιατί μέσα στην Παλαιά Διαθήκη υπήρχαν ξανά και ξανά προφητείες που έλεγαν ότι θα έρθει κάποιος χρησμένος με το πνεύμα του Θεού. Έτσι στον Ισαΐα, στο 11ο κεφάλαιο, στα 5 πρώτα χωρία, έλεγε ένα κλονάρι θα φυτρώσει από τον κορμό του Ιεσέ. Ο Ιεσέ λοιπόν ήταν ο πατέρας του Δαβίδ, και ένα κλαδί θα ξεπροβάλλει από τις ρίζες του. Επάνω του θα αναπαύεται το πνεύμα του Κυρίου. Το πνεύμα αυτό που θα του δίνει σοφία και σύνηση. Την ικανότητα να αποφασίζει, τη δύναμη να εκτελεί, τη γνώση του Κυρίου, το σεβασμό στον Κύριο,
η πιο μεγάλη του ευχαρίστηση θα είναι να σέβεται τον Κύριο. Αν διαβάσει κανένας αυτά τα χωρία στη μετάφραση των Εβδομήκοντα, είναι ακόμα πιο χαρακτηριστικά. Γίνεται λόγος 7 φορές για το πνεύμα. Και αναπαύσετε επ' αυτόν πνεύμα του Θεού. Πνεύμα σοφίας και συνέσεως. Πνεύμα βουλής και ισχύος. Πνεύμα γνώσεως και ευσεβίας. Εμπλήσει αυτόν πνεύμα φόβου Θεού. Και έτσι πολλοί από τους ερμηνευτές πιστεύουν ότι εκεί που λέει στην Αποκάλυψη για τα 7 πνεύματα του Θεού, αναφέρεται ακριβώς σε αυτά τα 7 πνεύματα, σε αυτές τις 7 εκδηλώσεις του πνεύματος: πνεύμα σοφίας, πνεύμα συνέσεως, πνεύμα βουλής, πνεύμα ισχύος, πνεύμα γνώσεως, πνεύμα ευσεβίας και πνεύμα φόβου Θεού. Περίμεναν λοιπόν ότι θα έρθει κάποιος που θα έχει το χρήσμα του Θεού επάνω του, που θα είναι το πνεύμα του Θεού επάνω του. Έτσι λοιπόν η λέξη θα έρθει Χριστός, αυτός που γεννήθηκε είναι σωτήρας, είναι Χριστός, είναι χρησμένος, είναι αυτός τον οποίο θα είναι το πνεύμα του Θεού επάνω του για να εκτελέσει το θέλημα του Πατέρα Θεού, και μετά θα είναι Κύριος. Η τρίτη λέξη ήταν Κύριος. Η λέξη Κύριος ήταν πολύ πιο συνηθισμένη στην εποχή μας, ήταν πολύ πιο συνηθισμένη τότε από ό,τι στην εποχή μας και με εντελώς άλλο νόημα. Έτσι, σήμερα λέμε ο Κύριος Τάδε, ο Κύριος Β. Όταν έλεγαν εκείνη την εποχή Κύριος, αναφέρονταν σε κάποιον που είχε κυριαρχία, που είχε εξουσία επάνω σε δούλους. Επομένως, ο Κύριος ήταν το αφεντικό, ήταν αυτός που έχει την εξουσία, ήταν αυτός που έχει την κυριαρχία, ήταν αυτός στον οποίο θα έπρεπε κανείς να υποταχθεί, ήταν αυτός στον οποίο έπρεπε κανένας να δηλώσει υπακοή και υποταγή. Επομένως, αυτός που γεννήθηκε, λέει ο άγγελος, είναι σωτήρας, είναι Χριστός, είναι χρησμένος και είναι Κύριος. Το πάρα πολύ ενδιαφέρον είναι ότι οι πρώτοι που μαθαίνουν για την γέννηση του Ιησού Χριστού είναι οι βοσκοί. Διότι στο κατά Λουκάν Ευαγγέλιο, στο δεύτερο κεφάλαιο, στα χωρία 8 και 9, διαβάζουμε: «Και επιμένες ήσαν εν τη χώρα τη αυτή», ήταν λοιπόν κάποια βοσκοί σε εκείνη την περιοχή, «αγραυλούντες και φυλάσσοντες φυλακάς της νυκτός επί την πίμνην αυτών». Ήταν λοιπόν, είχαν το κοπάδι τους στα χωράφια και έκαναν βάρδιες για να φυλάγουν το κοπάδι τους. «Και άγγελος Κυρίου επέστη αυτής και δόξα Κυρίου περιέλαμψεν αυτούς και εφοβήθησαν φόβον μέγα». Ήδη διαβάσαμε τι είπε ο άγγελος, αλλά θέλω να επιμείνω λίγο στους βοσκούς. Γιατί οι βοσκοί την εποχή εκείνη ήτανε η κατώτερη ομάδα ανθρώπων που υπήρχε στην Παλαιστίνη. Μαθαίνουμε από το Ταλμούδ και από το Μιντράς κάποια πράγματα για τους βοσκούς, για τη θέση των βοσκών εκείνη την εποχή. Το Ταλμούδ είναι, ας το πούμε, η θεολογική παράδοση του Ιουδαϊσμού και το Μιντράς είναι η εξηγητική παράδοση, δηλαδή είναι ένα βιβλίο στο οποίο περιέχονται κείμενα στα οποία γίνεται εξήγηση από διάφορους ραβίνους των κειμένων της Παλαιάς Διαθήκης, ενώ το Ταλμούδ περιέχει, εκτός από θέματα εξήγησης, και λόγους των διάφορων ραβίνων. Λοιπόν, και από το Ταλμούδ και από το Μιντράς μαθαίνουμε ότι οι βοσκοί εκείνη την εποχή ήταν κακόφημοι λόγω του επαγγέλματός τους, γιατί θεωρούσαν ότι κοίταζαν πώς ο ένας θα πάρει πρόβατα ή κατσίκια από το κοπάδι του άλλου, ότι διεκδικούσαν δηλαδή παράνομα πράγματα, και αυτό τους έκανε εντελώς αναξιόπιστους, λέει το Ταλμούδ και το Μιντράς, με αποτέλεσμα να μην έχουν δικαίωμα μαρτυρίας στα δικαστήρια. Δηλαδή όταν πήγαινε στο δικαστήριο να δώσεις τη μαρτυρία σου και έλεγαν επάγγελμα και έλεγε βοσκός, άσε καλύτερα, δεν υπάρχει λόγος. Καλά, άμα θες να πεις, πες τι θέλεις, αλλά δεν πρόκειται να δώσουμε σημασία σε αυτό που θα πεις. Θεωρούνταν λοιπόν αναξιόπιστοι, θεωρούνταν χωρίς δικαίωμα μαρτυρίας στα δικαστήρια, θεωρούσαν ότι είναι κακόφημοι και ότι είναι άδικοι, επομένως ήταν οι περιθωριακοί της κοινωνίας της εποχής.
Και οι πρώτοι άνθρωποι που μαθαίνουν ότι ο Χριστός, ο Σωτήρας, ο Κύριος γεννήθηκε, είναι αυτοί που βρίσκονταν στο περιθώριο της κοινωνίας. Και αυτοί είναι οι πρώτοι που πηγαίνουν και βρίσκουν τον Ιησού Χριστό μέσα στην φάτνη, μέσα στον στάβλο στον οποίο γεννήθηκε, καθώς λέει δεν υπήρχε τόπο στο κατάλημα και τους έβαλαν στο στάβλο και γεννήθηκε στο στάβλο και τον έβαλαν στο παχνί. Και εμείς βέβαια σήμερα βλέπουμε τις διάφορες εικόνες και απεικονίσεις της φάτνης, όπου τα άχυρα είναι πεντακάθαρα, όπου υπάρχουν φωτεινά, αλλά ξέρετε οι στάβλοι στην Παλαιστίνη δεν ήταν έτσι. Επομένως πάντοτε όταν διαβάζω το κομμάτι αυτό θυμάμαι μία φορά που με είχαν καλέσει σε ένα χωριό και είχαμε πάει οικογενειακώς εκεί και η κόρη μου ήταν τότε 2-3 χρονών και ξαφνικά άκουσε τα αρνάκια μέσα στο στάβλο που φωνάζανε εκεί πέρα και θέλησε να μπει μέσα στο στάβλο. Και τρέχω εγώ από πίσω και λέω μη Χριστίνα, όχι εκεί πέρα μέσα διότι είναι βρώμικα. Και με το που το είπα θυμήθηκα, ναι, αλλά ο σωτήρας μου εκεί μέσα γεννήθηκε. Έτσι, εγώ δεν ήθελα η κόρη μου ούτε καν να μπει μέσα στο στάβλο για να μην λερωθεί, αλλά μέσα σε αυτήν την κατάσταση, μέσα σε μια τέτοια, σε ένα τέτοιο βρώμικο τόπο γεννήθηκε ο Κύριος μας και ο σωτήρας μας. Έτσι λοιπόν ο Ιησούς Χριστός ήρθε μέσα στην ταπείνωσή του και οι πρώτοι που άκουσαν από τους αγγέλους για αυτήν την γέννηση ήταν οι βοσκοί που ήταν οι περιθωριακοί της κοινωνίας εκείνης της εποχής. Το πολύ ενδιαφέρον επίσης είναι ότι το μήνυμα δεν ήρθε μόνο στους πιο περιθωριακούς, αλλά ήρθε και στην αφρόκρεμα της κοινωνίας, όχι του Ιουδαϊκού λαού, αλλά των εθνών γύρω που ήταν οι μάγοι. Στο κατά Ματθαίον Ευαγγέλιο λοιπόν, στο δεύτερο κεφάλαιο στα χωρία 1 και 2, διαβάζουμε «Του δε Ιησού γεννηθέντος εν Βιθλεέμ της Ιουδαίας εν ημέρες Ηρώδου του βασιλέως». Έχουμε λοιπόν μια χρονολογική πληροφορία ότι ο Χριστός γεννήθηκε στη Βιθλεέμ τις ημέρες που ήταν βασιλιάς στην Ιουδαία ο Ηρώδης. «Ιδού μάγοι από Ανατολών παρεγαίνοντο εις Ιεροσόλυμα». Ήρθανε λέει μάγοι από την Ανατολή, λέγοντες πού εστίν ο τεχθής βασιλεύς των Ιουδαίων, πού είναι ο βασιλιάς των Ιουδαίων που γεννήθηκε. Είδομεν γάρ αυτού τον αστέρα εν τη Ανατολή και ήλθομεν προσκυνή σε αυτό. Είδαμε λέει το άστρο του να ανατέλει και ήρθαμε να τον προσκυνήσουμε. Τώρα τι ήταν οι μάγοι? Οι μάγοι ήταν ιερείς του Ζωροαστρισμού. Πολλοί απέδιδαν σε αυτούς και υπερφυσικές ικανότητες και έτσι ονομάζονταν οι ιερείς του Ζωροαστρισμού στην Περσία. Μαθαίνουμε από τον γεωγράφο Στράβωνα από τον 1ο αιώνα π.Χ. και η παραπομπή είναι Στράβωνας γεωγραφικά 16.239, ότι υπήρχε μεγάλη τιμή σε ανθρώπους, σε τέτοιους ανθρώπους που τους θεωρούσαν μάντους, που τους θεωρούσαν λέει ως τα παρά των θεών ημίν εκφέροντες παραγγέλματα και επανορθώματα. Θεωρούσαν λοιπόν ότι οι άνθρωποι αυτοί φέρνουν μηνύματα από τον Θεό, μηνύματα από τους θεούς, και τέτοιοι ήταν λέει, και έχει έναν κατάλογο ο Στράβωνας, παραδέ της Ινδής οι γυμνοσοφιστές, έτσι ονομαζόταν στην Ινδία, ονομάζονταν γυμνοσοφιστές. Έχουμε μαρτυρία από τον Αριανό ότι ο Μέγας Αλέξανδρος όταν έφτασε στην Ινδία συνάντησε τους γυμνοσοφιστές και συζήτησε μαζί τους. Παραδέ της Πέρσες, συνεχίζει ο Στράβωνας, οι μάγοι, και λίγο παρακάτω παραδέ της Ασσυρίης οι Χαλδαίοι. Οι Χαλδαίοι λοιπόν ήταν οι ιερείς στην Ασσυρία, οι μάγοι ήταν οι ιερείς στην Περσία, οι γυμνοσοφιστές ήταν οι ιερείς στην Ινδία και έχει και πολλά άλλα ο Στράβωνας, αναφέρω τα πιο γνωστά. Επομένως οι μάγοι ήταν ιερείς του Ζωροαστρισμού, άνθρωποι που παρακολουθούσαν τις κινήσεις των άστρων και ξαφνικά είδαν να ανατέλει ένα διαφορετικό αστέρι.
ήταν κάτι το ξεχωριστό, ήταν κάτι που τους εντυπωσίασε και είπαν εδώ γεννιέται κάποιος βασιλιάς. Και είχαν την πληροφορία από ό,τι φαίνεται ότι ο βασιλιάς αυτός γεννιέται στην Ιουδαία και έτσι ξεκίνησαν με το που είδαν ότι ανέτειλε αυτό το αστέρι να φτάσουν στην Ιουδαία. Τώρα ο δρόμος από την Περσία από που ξεκίνησαν έως την Ιουδαία με τα μέσα της εποχής εκείνης ήταν 3-4 μήνες. Επομένως οι μάγοι δεν βρέθηκαν στη Φάτνη, ήρθαν 3-4 μήνες μετά. Μην βλέπετε που σήμερα έχουμε την παράσταση στη Φάτνη να είναι οι βοσκοί και οι μάγοι. Και αν διαβάσουμε προσεκτικά την Καινή Διαθήκη, λέει στο Ματθαίος 2:9-11, αφού ρώτησαν τον Ηρώδη, επορεύθησαν και ιδού ο αστήρ ον είδον εν τη Ανατολή προήγεν αυτούς, το αστέρι που είδαν όταν ανέτειλε τους καθοδήγησε, εωσού ελθόν εστάθη επάνω ου ειν το πεδίον. Το αστέρι αυτό ήρθε και στάθηκε πάνω από εκεί που ήταν το παιδί. Οι δόντες δε τον αστέρα εχάρισαν χαράν μεγάλην σφόδρα, χάρηκαν πολύ που είδανε το αστέρι, και ελθόντες εις την οικίαν, προσέξτε τη λέξη εις την οικίαν, επομένως δεν είναι στο στάβλο πια, έτσι. Το λέει καθαρά εδώ το κείμενο του κατά Ματθαίον Ευαγγελίου. Είχαν περάσει από τότε που γεννήθηκε ο Χριστός και ανέτειλε το άστρο γύρω στους 3 με 4 μήνες, επομένως ήρθαν εις την οικίαν, τον βρήκανε στο σπίτι και είδον το πεδίον με τα Μαρίας της μητρός αυτού και πεσόντες προσεκίνησαν αυτό και ανοίξαντες τους θησαυρούς αυτών προσύνεγκαν αυτό δώρα χρυσών και λίβανων και σμύρναν. Επομένως, το μήνυμα για τη γέννηση του Ιησού Χριστού έρχεται και στους απλούς ανθρώπους που ήταν οι περιθωριακοί της κοινωνίας, στους βοσκούς, έρχεται και στους ανθρώπους που ήταν η αφρόκρεμα όχι της Ιουδαϊκής αλλά η αφρόκρεμα της εθνικής κοινωνίας των διάφορων εθνικών, ήταν οι ιερείς τους οποίους απέδιδαν και υπερφυσικές ιδιότητες, ήταν οι μάγοι των Περσών, ήταν οι άνθρωποι που θεωρούνταν οι πιο σοφοί της εποχής και γι' αυτό ήταν αυτοί που οι βασιλιάδες τους είχαν κοντά τους για να δέχονται τις συμβουλές τους, να ζητούν συμβουλές από αυτούς όταν προέκυπτε κάποιο σοβαρό ζήτημα. Επομένως, ο Θεός φανερώνεται σε κάθε έναν από τον πιο ταπεινό κοινωνικά έως τον πιο υψηλό κοινωνικά, έως τον πιο εκτιμόμενο κοινωνικά. Και έτσι είναι θαυμαστό το γεγονός ότι το μήνυμα της σωτηρίας του Χριστού, της γέννησης του Χριστού, φτάνει πρώτα στους βοσκούς, φτάνει μετά στους μάγους και έτσι αυτό σημαίνει ότι περιλαμβάνει όλο το ενδιάμεσο, όλους τους ενδιάμεσους σταθμούς, όλες τις ενδιάμεσες βαθμίδες στις οποίες βρίσκεται οποιοσδήποτε άλλος άνθρωπος. Είναι λοιπόν ένα θαυμαστό γεγονός, ο Ιησούς Χριστός γεννιέται, έρχεται στη γη και αυτό είναι ένα μυστήριο. Διαβάζουμε στην 1η Τιμόθεον 3:16 και ομολογουμένος μέγα εστίν το της ευσεβίας μυστήριον. Είναι μεγάλο το μυστήριο της ευσέβειας, λέει ο Απόστολος Παύλος στον Τιμόθεο. Η λέξη μυστήριο προέρχεται από τη λέξη μύο που σημαίνει κλείνω τα μάτια μου. Από εκεί είναι και η λέξη μύστης, έτσι, το ρέμα μυό. Μυστήριο λοιπόν είναι κάτι που κανένας δεν το καταλαβαίνει, κλείνει τα μάτια του, αποδέχεται γιατί δεν έχει την δυνατότητα να το καταλάβει. Ποιο είναι το μυστήριο? Θεός εφανερώθη εν σαρκή. Μυστήριο δεν το χωράει το ανθρώπινο μυαλό. Ο Θεός φανερώθηκε μέσα σε ανθρώπινο σώμα. Θεός εφανερώθη εν σαρκή. Εδικαιώθη εν πνεύματι. Το δικαιώνομαι σημαίνει αυτό που λέμε και σήμερα δικαιώνομαι, αλλά σημαίνει και αντιμετωπίζομαι σύμφωνα με το δίκαιο. Επομένως το πνεύμα τον αντιμετώπισε σύμφωνα με το δίκαιο. Όφθη αγγέλης, τον είδαν άγγελοι, εκηρύχθη εν έθνεσιν, κηρύχθηκε στα έθνη, επιστεύθη εν κόσμο, πιστεύτηκε από τον κόσμο, ανελήφθη εν δόξη. Είναι λοιπόν μυστήριο, δεν το χωράει το ανθρώπινο μυαλό, πώς είναι δυνατόν ο Θεός να γίνει άνθρωπος.
Το μυαλό δεν το κατανοεί και γι' αυτό ακριβώς είναι μια αλήθεια που την δεχόμαστε με πίστη. Αυτό που δεν καταλαβαίνει το μυαλό, η καρδιά το καταλαβαίνει πολλά. Το πνεύμα μας αναπαύεται πάρα πολύ καλά σε αυτή την αλήθεια. Είναι κάτι θαυμαστό. Έχει γράψει έναν θαυμάσιο λόγο ο Αθανάσιος, επίσκοπος Αλεξανδρίας, περί της ενανθρωπίσεως του λόγου. Περί της ενανθρωπίσεως του λόγου. Και εκεί στο 54ο κεφάλαιο, στην παράγραφο 3 λέει «Αυτός γαρ ενυνθρώπισεν ή να ημείς θεοποιηθόμεν». Αυτός γαρ ενυνθρώπισεν ή να ημείς θεοποιηθόμεν. Αυτός έγινε άνθρωπος, πήρε μορφή ανθρώπου, ώστε εμείς να θεοποιηθούμε, να γίνουμε όμοιοι με τον Θεό. Και θυμάστε ότι αυτό είναι που λέει στην πρώτη επιστολή του Ιωάννου, στο 3ο κεφάλαιο, στα 3 πρώτα χωρία. Λέει τώρα είμαστε παιδιά του Θεού, όσοι έχουμε αποφασίσει να αποδεχθούμε την σωτηρία του Ιησού Χριστού για τον εαυτό μας, την σταυρική θυσία του Ιησού Χριστού για τον εαυτό μας. Και λέει και δεν ξέρουμε πώς θα είμαστε, ξέρουμε όμως ότι όταν φανερωθεί θα γίνουμε όμοιοι με Αυτόν. Θα γίνουμε όμοιοι με τον Ιησού Χριστό, γιατί θα τον δούμε όπως είναι. Και όποιος έχει αυτή την ελπίδα μέσα του, καθαρίζει τον εαυτό του, αγνίζει τον εαυτό του, όπως εκείνος είναι αγνός και καθαρός. Επομένως, ο Θεός είχε ένα σχέδιο πριν από τη δημιουργία του κόσμου. Και το σχέδιο αυτό πραγματοποιήθηκε, υλοποιήθηκε, όταν ήρθε το πλήρωμα του χρόνου και είδαμε πόσο θαυμαστά ο Θεός οργάνωσε αυτό το πλήρωμα του χρόνου. Έτσι γεννήθηκε ο Χριστός, γεννήθηκε ο Σωτήρας, γεννήθηκε ο χρησμένος από τον Θεό, γεννήθηκε ο Κύριος, έτσι ώστε εμείς να έχουμε μπροστά μας έναν ανοιχτό δρόμο, να πάμε στον Θεό, να δεχθούμε την σωτηρία για τις αμαρτίες μας, να δεχθούμε την αγάπη του Θεού, να δεχτούμε την ευεργεσία του Θεού και να έχουμε μια αιώνια ζωή μαζί με τον Θεό. Γι' αυτό το σχέδιο ξεκίνησε από την αιωνιότητα και είναι σχέδιο για να συνεχίσουμε να ζούμε μαζί με τον Θεό μέσα από την έλευση αυτή του Ιησού Χριστού σε ολόκληρη την αιωνιότητα. Δοξάζουμε και ευχαριστούμε τον Θεό για τις θαυμαστές αυτές αλήθειες. Αμήν. Αμήν, δόξα στον Θεό μας. Τον ευχαριστούμε πάρα πολύ για όλο αυτό το μήνυμα που μας έδωσε σήμερα μέσω του αδερφού μας του Δημήτρη. Αδερφέ Δημήτρη, τι θα έλεγες αν κάποιος αδερφός έχει να σου υποβάλει κάποια ερώτηση? Πολύ ευχαρίστως. Πολύ ευχαρίστως. Ακούσατε αδέρφια, έτσι αν θέλετε να υποβάλλετε κάποια ερώτηση μπορείτε να το κάνετε, να ανοίξετε το μικρόφωνο σας. Βλέπω τον αδερφό Τάκη. Αδερφέ Τάκη. Καλησπέρα αδερφέ Δημήτρη. Σε ευχαριστούμε και πάλι. Οι άγγελοι, γιατί δεν μπορούσες να τα καλύψεις όλα, οπωσδήποτε έψαλαν το δόξα υψίσεις Θεό. Και υπάρχουν πάντοτε οι ερωτήσεις γιατί δεν έχουμε ειρήνη. Αλλά εσύ που τα ξέρεις πολύ, πρέπει να μην είναι ένα ανθρώπης ευδοκία, αλλά πρέπει να είναι στους ανθρώπους της ευδοκίας. Και επειδή αυτή η λέξη είναι στο αρχαία με άλλη κάποια σημασία, θα ήθελα να μας βοηθήσεις λίγο σε αυτό. Κοιτάξτε, τα αρχαιότερα χειρόγραφα της Καινής Διαθήκης που μας σώζονται είναι ο Συναϊτικός κώδικας τον 4ο αιώνα μετά Χριστόν, ο Βατικανός κώδικας τον 4ο αιώνα μετά Χριστόν, ο Αλεξανδρινός κώδικας τον 5ο αιώνα μετά Χριστόν και υπάρχουν και άλλοι κώδικες μέσα στον 5ο αιώνα μετά Χριστόν. Αυτοί θεωρούνται οι τρεις σημαντικότεροι κώδικες της Καινής Διαθήκης. Αυτοί και οι τρεις δεν γράφουν εν ανθρώπης ευδοκία, αλλά εν ανθρώπης ευδοκίας. Τι αλλάζει με αυτό? Και σήμερα, εάν δείτε οποιαδήποτε επιστημονική έκδοση, κριτική έκδοση όπως λέμε της Καινής Διαθήκης, όλες οι εκδόσεις, οι κριτικές εκδόσεις έχουν την γραφή ευδοκίας. Να εξηγήσω ότι όταν λέμε κριτική έκδοση, το κρί με γιώτα βέβαια, είναι οι εκδόσεις που γίνονται λαμβάνοντας υπόψη όλα τα χειρόγραφα τα οποία διασώζουν τα κείμενα της Καινής Διαθήκης.
Και αυτό είναι μια τεράστια δουλειά, διότι αν σκεφτείτε ότι να σώζονται περίπου 5.309 χειρόγραφα αρχαίου ελληνικού κειμένου, περίπου 10.000 χειρόγραφα μεταφράσεων και ένα πλήθος άλλα χειρόγραφα που διασώζουμε από σπάσματα της Καινής Διαθήκης, ένα σύνολο γενικώς 24.000 χειρογράφων, είναι πάρα πολύ δύσκολη δουλειά να γίνει μια κριτική έκδοση. Λοιπόν, όλες οι κριτικές εκδόσεις έχουν ευδοκίας. Τι σημαίνει αυτό? Αυτό σημαίνει ότι όταν άρχισαν οι άγγελοι να υμνούν τον Θεό, δεν έλεγαν τρία πράγματα όπως το ξέρουμε εμείς, δηλαδή πρώτον δόξα εν υψίστοις Θεό, δεύτερον επί γης ειρήνη, τρίτον εν ανθρώπης ευδοκίας. Έλεγαν δύο πράγματα. Πρώτον δόξα εν υψίστοις Θεό και δεύτερον επί γης ειρήνη εν ανθρώπης ευδοκίας. Δηλαδή ειρήνη στη γη πάνω στους ανθρώπους που είναι η καρδιά τους δεκτική. Το ευδοκία είναι από το και το δέχομαι. Ο άνθρωπος της ευδοκίας λοιπόν είναι αυτός που είναι δεκτικός σε αυτό το οποίο έχει ο Θεός να του δώσει. Γι' αυτό το επί γης ειρήνη εν ανθρώπης ευδοκίας καταλαβαίνουμε πώς λειτουργεί. Με το που ήρθε ο Χριστός στη γη δεν σταμάτησαν οι πόλεμοι, συνεχίστηκαν και συνεχίζονται μέχρι σήμερα, αλλά έρχεται η ειρήνη του Θεού μέσα στην καρδιά των ανθρώπων που έχουν την δεκτικότητα να δεχθούν το μήνυμα του Θεού, να δεχθούν την δωρεά του Θεού, να δεχθούν την προσφορά του Θεού. Γι' αυτό το μήνυμα είναι δόξα εν υψίστοις Θεό και επί γης ειρήνη εν ανθρώπης ευδοκίας. Σε ανθρώπους που έχουν δεκτικότητα. Νομίζω ότι ο Πάλης το μεταφράζει σε καλογνωμιάς ανθρώπους. Καλογνωμιάς ανθρώπους, ανθρώπους που έχουν καλή γνώμη, καλογνωμιά. Έτσι. Η ευδοκία όμως σημαίνει άνθρωπος που είναι δεκτικός, που η καρδιά του είναι ανοιχτή να δεχτεί αυτό το οποίο ο Θεός του δίνει. Μία ερώτηση, αδελφέ Δημήτρη. Στην αρχή ξεκίνησες και μας ανέφερες 6 σημεία, 6 να το πω προϋποθέσεις που πληρώθηκαν. Νομίζω το πρώτο ήταν οι συναγωγές, το δεύτερο ότι υπήρχε ένα πλήθος ανθρώπων που έτρεφαν ένα σεβασμό και έναν σκεπτικισμό και αναζητούσαν να μάθουν για τον έναν και αληθινό Θεό. Ήταν η γλώσσα που επικρατούσε κοινή σε όλη την αυτοκρατορία και άλλα 3 στοιχεία, η ρωμαϊκή ειρήνη, η ρωμαϊκή δρόμη και η ανεξιθρησκεία, η ρωμαϊκή ανεξιθρησκεία. Εμείς σήμερα, αν θέλουμε να κάνουμε έναν παραλληλισμό, νομίζω ότι έχουμε πολλές συναγωγές. Όλες οι μεγάλες πόλεις, ακόμα και πολλά χωριά έχουν εκκλησίες. Κάθε δόγματος. Νομίζω ότι υπάρχουν πολλοί που αναζητούν να μάθουν την αλήθεια. Η γλώσσα, μπορεί τότε τα ελληνικά να ήταν η κοινή γλώσσα, τώρα είναι τα αγγλικά, αλλά η γνώση είναι πλέον, μπορείς να ανοίξεις τον υπολογιστή και να έχεις δεκάδες τόμους, εκατοντάδες τόμους εγκυκλοπαίδειες που παλιά ήταν πάρα πολύ δύσκολο. Έχουμε ειρήνη, έχουμε ανοιχτούς δρόμους, αεροπλάνα, πολύ καλύτερα από ότι τότε. Έχουμε την ανεξιθρησκεία. Πώς μπορούμε έτσι να το συνδέσουμε αυτό, θέλοντας να πω ότι περιμένουμε ο Κύριος να κάνει ένα μεγάλο έργο σε όλους αυτούς που τον αναζητάνε, που τον ψάχνουν, που χτυπάνε την πόρτα, που είναι σκεπτόμενοι, φοβούμενοι. Νομίζετε ότι η σημερινή κοινωνία καλύπτει κάποιες προϋποθέσεις για να γίνει αυτό το έργο που έγινε τότε? Θα έλεγα ότι στον δυτικό κόσμο καλύπτονται όλες οι προϋποθέσεις. Στον ανατολικό κόσμο ανεξιθρησκεία δεν υπάρχει. Δηλαδή, εάν πάμε να δούμε τι γίνεται σε χώρες της Ασίας και σε πολλές χώρες της Αφρικής, όχι μονάχα δεν υπάρχει ανεξιθρησκεία, αλλά υπάρχει και φοβερός διωγμός των πιστών. Επομένως, για τον δυτικό κόσμο βεβαίως υπάρχουν όλες οι προϋποθέσεις και γι' αυτό πιστεύω ότι ο Θεός εργάζεται με θαυμαστούς τρόπους
τους οποίους δεν πληροφορούμαστε, επειδή συνήθως είμαστε κλεισμένοι μέσα σε μία μικρή ομάδα και παρακολουθούμε το πώς πάει η δική μας ομάδα. Έτσι, εάν θελήσουμε να δούμε την Εκκλησία του Θεού σε όλο τον κόσμο και λέγοντας Εκκλησία περιλάβουμε όλες τις ομολογίες, ο Θεός κινείται με τρόπο θαυμαστό, κάνει θαυμαστό έργο, ανανεώνει παραδοσιακές εκκλησίες, φέρνει το πνεύμα του και τα χαρίσματά του σε εκκλησίες που κρατούσαν στο παρελθόν μόνο ένα τυπικό, κινείται με θαυμαστό τρόπο και επιστρέφουν άνθρωποι στον Χριστό κατά πλήθη. Επομένως και οι προϋποθέσεις υπάρχουν και ο Θεός εργάζεται με θαυμαστούς τρόπους και πραγματικά όταν βλέπει κανένας την γη σαν σύνολο, πραγματικά δοξάζει τον Θεό για τον τρόπο με τον οποίο ο Θεός εργάζεται σε όλες ανεξαιρέτως, το τονίζω αυτό, σε όλες τις ανεξαιρέτως τις ομολογίες και τις αποχρώσεις των ομολογιών. Εμείς νομίζουμε ότι μόνο στη δική μας ομολογία ή μόνο στη δική μας απόχρωση ο Θεός εργάζεται. Δεν είναι έτσι, ο Θεός εργάζεται παντού, εργάζεται με θαυμαστό τρόπο, μιλάει στους ανθρώπους στη γλώσσα που μπορούν να καταλάβουν και που μπορούν να εννοήσουν, που εμάς μπορεί να μας φαίνεται παράξενη κάποιες φορές, και ακόμα και στους λαούς όπου υπάρχει διωγμός του Ευαγγελίου και διωγμός της Εκκλησίας, και εκεί ο Θεός φανερώνεται με τρόπο υπερφυσικό και εμφανίζεται σε ανθρώπους και τους οδηγεί στα πόδια του. Αμήν, αμήν. Μία ερώτηση μου έχουν γράψει στο chat, την οποία θα ήθελα, αδερφέ, να σου υποβάλω. Η ερώτηση είναι ότι αν κάποιος δεν αγνίζει αυτό, ποιες μπορεί να είναι οι συνέπειες? Οι συνέπειες είναι να χάνει ευλογίες από τον Θεό, γιατί πάρα πολλές φορές μέσα στην Αγία Γραφή η υπακοή συνδυάζεται με την ευλογία. Εάν διαβάσουμε όλες τις υποσχέσεις του Θεού για ευλογία στο 26ο κεφάλαιο του βιβλίου του Λεβιτικού, στο 28ο κεφάλαιο του Δευτερονομίου, όλες οι υποσχέσεις για αυθονία ευλογίας είναι αν υπακούστε στη φωνή μου και τηρήσετε τους νόμους μου και πιστεύετε και τότε εγώ θα ανοίξω τους ουρανούς και δεν θα αρκεί ο τόπος για την ευλογία. Δηλαδή πάρα πολλές φορές μέσα στην Αγία Γραφή οι υποσχέσεις του Θεού συνδέονται με την διάθεση της καρδιάς να υπακούσεις τον Θεό. Βλέπετε, αυτό που μετράει είναι η διάθεση της καρδιάς. Δεν είναι αν τα καταφέρνουμε πάντοτε. Μπορεί κάποιες φορές να μην τα καταφέρνουμε. Μπορεί κάποιες φορές να έχουμε πτώσεις. Αλλά όταν η διάθεση της καρδιάς μας είναι Θεέ μου, εγώ θέλω να ζω για σένα, θέλω να σε υπηρετώ, θέλω να με βλέπεις και να χαίρεσαι, δεν θέλω να σε λυπώ. Όταν αυτή είναι η διάθεση της καρδιάς μας, τότε λέει περπατάμε στο φως, και καθώς περπατάμε στο φως έχουμε κοινωνία μεταξύ μας και το αίμα του Ιησού Χριστού μας καθαρίζει από κάθε αμαρτία. Επομένως, εάν κάποιος αγνίζει τον εαυτό του, αυτό είναι μέσα στο θέλημα του Θεού, είναι μέσα σε αυτά τα οποία ο Θεός θέλει, ζητάει και του αρέσουν, και ανοίγει δρόμο ευλογιών για τη ζωή του. Από την άλλη μεριά, στην προς Εφεσίους 4:27 λέει μη δίδετε τόπο στον διάβολο. Εάν κανένας δεν αγνίζει τον εαυτό του, αυτό σημαίνει ότι κατά καιρούς δίνει τόπο στον διάβολο. Και καταλαβαίνετε ότι επειδή ο διάβολος είναι ανθρωποκτόνος, καλό δεν μπορεί να έρθει στη ζωή ενός ανθρώπου που δίνει τόπο στον διάβολο. Επομένως, ενώ ο διάβολος δεν έχει καμία εξουσία στη ζωή του πιστού, γιατί στην προς Κολοσσαείς 1:13 λέει ότι ερίσατο ημάς εκ της εξουσίας του σκότους και μετέστησεν εις την βασιλεία του Υιού της αγάπης αυτού. Μας έβγαλε, μας γλίτωσε ο Θεός από την εξουσία του σκότους και μας έβαλε στη βασιλεία του Υιού του. Αυτό σημαίνει ότι το σκότος, ο διάβολος, ο εχθρός δεν έχει εξουσία επάνω στον πιστό. Εάν εμείς του δώσουμε τόπο, τότε παίρνει εξουσία, και τότε εάν ο εχθρός παίρνει εξουσία στη ζωή μας, φυσικά δεν θα είναι για καλό. Αμήν, αμήν, δόξα στον Θεό. Φαίνεται, αδέρφια, ότι αυτό που γίνεται σήμερα με αυτήν την τηλεσυνάθρηση, αλλά νομίζω όχι μόνο με αυτήν,
Νομίζω ότι γίνονται πάρα πολλές τηλεσυναθρήσεις όλες αυτές τις μέρες από πάρα πολλά αδέρφια μας. Νομίζω ότι αυτό δεν αρέσει στον διάβολο. Από ό,τι με ειδοποίησαν από το Zoom, 6 φορές μέχρι στιγμής κάποιοι προσπάθησαν να πάρουν τον έλεγχο και να σταματήσουν αυτήν την συνάθρηση κατά την διάρκεια της συνάθρησης. Αυτές οι προσπάθειες σταμάτησαν, τις απέτρεψαν. Δόξα στον Κύριο, ο Κύριος δεν επέτρεψε να χάσουμε όλα αυτά τα πολύτιμα που ακούσαμε. Κρατήστε τα στην καρδιά σας. Θα τα ξανακούσετε τις επόμενες μέρες, γιατί θα βγουν και στο YouTube και είναι καλό να τα ακούσουμε, γιατί οι ομιλίες αυτές είναι τόσο περιεκτικές. Το ξέρω από τις προηγούμενες που έγιναν από όλα τα αδέρφια, που κατά τη διάρκεια, όταν προσπαθείς να ακούσεις και να παρατηρείς και στην οθόνη σου όλα τα πρόσωπα, χάνεις πολλά. Έτσι ξανακούστε αυτόν τον υπέροχο λόγο που μας έδωσε σήμερα ο Κύριος και τους επόμενους που θα μας δώσει τις επόμενες μέρες. Θα ήθελα να προσευχηθούμε, έχουμε πάρα πολλά αιτήματα. Ξέρω ότι ο λαός του Θεού έχει πάρα πολλά αιτήματα. Δεν ξέρω αν έχετε κάποιο αίτημα εσείς που θέλετε να αναφέρετε. Ξέρω η αδερφή Λιδία για τους γονείς της και για κάποια εργασία. Ο αδερφός ο Τάκης κάτι θέλει να πει. Ναι, έχουμε κοντά μας το Σπύρο που έχουμε προσευχηθεί πολλές φορές, που του βγάλανε νερό από το σώμα και είναι παρόν σήμερα, έχει μπορέσει να παρακολουθήσει και προσευχόμαστε και ας προσευχόμαστε, διότι αξίζει να τον στηρίξουμε. Αδερφέ Τάκη, σε ευχαριστώ που μου το υπενθύμησες. Έτσι θα προσευχηθούμε ιδιαίτερα για τον αδερφό και όλοι θα πλώσουμε τα χέρια μας στην οθόνη, στο σημείο που φαίνεται ο αδερφός μας. Η αδερφή Ελένη Δουλάκη κάτι ήθελε να πει για τους γονείς της, για τον μπαμπά της. Σήμερα είχαν κάποια τρεξίματα, περιμένουμε ο Κύριος να ενεργήσει. Η αδερφή η Άννα Ηλιοπούλου θα ήθελε να ανοίξει το μικρόφωνο της να ξεκινήσει την προσευχή. Ναι, Κύριε μας Ιησού Χριστέ, ερχόμαστε αυτή την ώρα μπροστά Σου, Κύριε. Θέλουμε να Σε ευχαριστήσουμε γιατί είσαι πιστός στο Λόγο Σου, είσαι πάντοτε μαζί μας. Δεν μας αφήνεις και δεν μας εγκαταλείπεις, Κύριε. Λες στο Λόγο Σου ότι κι αν ακόμα η μητέρα παρατήσει το θυλάζον βρέφος της, Κύριε, Εσύ δεν πρόκειται ποτέ να μας εγκαταλείψεις, γιατί μας έχεις ζωγραφίσει στις παλάμες Σου. Σε ευχαριστούμε, Κύριε, για όλες τις υποσχέσεις Σου. Σε ευχαριστούμε και για το λόγο που ακούσαμε από τον ευλογημένο μας αδελφό, τον αδελφό Χριστίδη, και περιμένουμε, Κύριε, Εσύ να ενεργήσεις θαυμαστά πράγματα ανάμεσά μας όλες αυτές τις μέρες, Κύριε, και το προσευχόμαστε αυτό. Τώρα θέλω να προσευχηθώ και για όλους τους ασθενείς που ανέφερε ο αδελφός Τίτος, είτε τους γνωρίζουμε είτε δεν τους γνωρίζουμε. Συμφωνούμε όλοι στην προσευχή, ενώνουμε την προσευχή μας και ζητάμε, Κύριε, Εσύ να επισκεφθείς όλους αυτούς έναν προς έναν, Κύριε, αυτή τη στιγμή, όπου και αν βρίσκονται. Είτε βρίσκονται στο σπίτι τους, είτε σε κρεβάτι νοσοκομείου, και Εσύ, Κύριε, να κάνεις ένα τέλειο έργο στην υγεία τους, Κύριε. Εσύ θέλεις να είμαστε υγιείς. Θέλεις να περπατάμε, Κύριε, με υγεία και με χαρά, για να μπορούμε να κάνουμε, Κύριε, το έργο Σου. Γιατί ποιος ασθενής, Κύριε, μπορεί να δουλέψει για Σένα? Και ο Δαβίδ, Κύριε, λέει πολλές φορές, πώς μπορώ να Σε δοξολογώ από το λάκκο, από τον τάφο δηλαδή. Γι' αυτό, Κύριε, ζητάω αυτή την ώρα Εσύ να τους επισκεφθείς όλους αυτούς, Κύριε, να τους αγγίξεις με το άγγιγμα, Κύριε, το δικό Σου, που φέρνει, Κύριε, θεραπεία, ελευθερία και ό,τι ο καθένας έχει ανάγκη. Σε ευχαριστούμε, Κύριε, και για απόψε και καθώς και για όλη την ημέρα, και σε ευχαριστούμε για ό,τι Εσύ μας δίνεις την κάθε μέρα, Κύριε. Αμήν. Σε ευχαριστούμε, Κύριε. Θέλω και εγώ να Σε ευχαριστήσω μέσα από την καρδιά μου για αυτήν την ημέρα, Κύριε, που μας χάρισες.
να είμαστε όλοι μαζί, να ακούσουμε τον Λόγο Σου, Κύριε. Σε ευχαριστούμε. Σε ευχαριστούμε, Κύριε. Δεν θέλουμε να αναφέρουμε αυτή την λέξη Κύριος από συνήθεια, αλλά να το εννοούμε ότι είσαι ο Κύριος στην ζωή μας, ο κυρίαρχος. Κυριαρχείς στην ζωή μας, κυριαρχείς πάνω από κάθε κατάσταση, κυριαρχείς πάνω από τα προβλήματα, ελέγχεις τα πάντα και σε ευχαριστούμε, Κύριε. Είσαι πραγματικός Κύριος. Αλληλούια. Σε δοξάζουμε και σε ευλογούμε και σε υψώνουμε. Ω Κύριε μας, πόσο, Κύριε, χαρήκαμε που είδαμε σήμερα τον αδερφό μας τον Σπύρο. Εσύ να τον ευλογήσεις. Προσευχόμασταν, Κύριε, και δεν τον γνωρίζαμε, αλλά τώρα, Κύριε, τον γνωρίζουμε Ιησού και θέλουμε, Κύριε, να τον ευλογήσεις και να συνεχίσεις να τον αγγίζεις και να κάνεις μια τέλεια θεραπεία απάνω του. Σε ευχαριστούμε, Κύριε μας. Σε ευχαριστούμε για αυτά που κάνεις, Κύριε. Κάθε φορά βλέπουμε και καινούργια αδέρφια, γνωρίζουμε και καινούργια αδέρφια, και αυτό είναι μια τεράστια ευλογία. Ω Κύριε, πόσες ευλογίες Εσύ μας χαρίζεις και πόσες ευλογίες θα μας χαρίσεις και τις επόμενες μέρες. Σε ευχαριστώ, Κύριε. Θέλω να αναλάβεις και τους γονείς της αδερφής μου, της Ελένης της Δουλάκης. Ω Κύριε Ιησού, αλληλούια. Σε ευχαριστούμε, Κύριε. Θα κάνεις έκβαση στο πρόβλημα που έχουν με τον πατέρα της. Ναι, Κύριε, στον εμπιστευόμαστε. Εμπιστευόμαστε, Κύριε, αυτόν τον άνθρωπο. Ζητούμε, Κύριε, την θεραπεία του αλλά και την σωτηρία του. Ναι, Κύριε Ιησού μας, σε ευχαριστούμε, Κύριε. Θέλουμε αυτά τα Χριστούγεννα τα οποία όλη η ανθρωπότητα θα γιορτάσει, Κύριε, με έναν άλλον τρόπο από ό,τι συνήθιζε, αλλά θα γιορτάσει, Κύριε, σε λίγες μέρες. Θέλουμε αυτά τα Χριστούγεννα, Κύριε, να δούμε δικούς μας ανθρώπους να στρέφονται σε Σένα. Θέλω, Κύριε, να δω τον πατέρα μου να στρέφεται σε Σένα. Να δω, Κύριε, τους υπόλοιπους της οικογένειάς μου, τον γαμπρό μου, τα νύψια μου. Θέλω να δω, Κύριε, τα αδέλφια μας, τους γονείς μας, τα εγγόνια μας, τα παιδιά μας, Κύριε, να στρέφονται σε Σένα, Κύριε. Και να καταλαβαίνουν ότι μόνο Εσύ και μόνο Εσύ μπορείς να γίνεις ο σωτήρας τους, ο Χριστός και ο Κύριος τους. Αλληλούια, Κύριε μας. Αμήν. Αμήν. Αδερφέ Δημήτρη, μας είπες, και πολλές φορές συνηθίζεται να τα ακούμε, μία προσωπική σχέση με το Θεό. Και το ερώτημα πολλών είναι, εντάξει, ο Θεός είναι πνεύμα. Πώς είναι δυνατόν να έχω μία προσωπική σχέση, να είναι μέσα μου, να έρθει μέσα μου? Νομίζω ότι είσαι πιο κατάλληλος να μας δώσεις μία περαιτέρω καλύτερη διευκρίνηση. Σε παρακαλώ. Ευχαριστώ. Ο Θεός μας έπλασε κατ' εικόνα Του και καθ' ομοίωσήν Του. Επομένως, όταν φύσηξε μέσα στον άνθρωπο πνοή ζωής, του έδωσε ένα στοιχείο με το οποίο ο άνθρωπος επικοινωνεί με τον Θεό. Αυτή είναι η διαφορά του ανθρώπου από τα άλλα δημιουργήματα, από τα άλλα ζώα. Στην 1η Θεσσαλονικής 5:23 λέει, ολόκληρο ημών το πνεύμα και η ψυχή και το σώμα να τηρηθούν άμεμπτα στην παρουσία του Κυρίου Ιησού Χριστού, και εκεί κάνει μία τριμερή διαίρεση, ότι ο άνθρωπος δηλαδή αποτελείται από πνεύμα, ψυχή και σώμα. Το σώμα το καταλαβαίνουμε όλοι, η ψυχή περιλαμβάνει την νόηση, το τι σκεφτόμαστε δηλαδή, την βούληση, το τι αποφασίζουμε, και τα συναισθήματα, πότε χαιρόμαστε, πότε λυπόμαστε, πότε θυμώνουμε. Επομένως ο ψυχικός κόσμος είναι η ψυχή, και το πνεύμα είναι μία διάσταση που έχει φτιαχτεί από τον Θεό για να επικοινωνούμε μαζί Του. Επομένως ο άνθρωπος έχει μέσα του ένα στοιχείο, το πνεύμα, το οποίο είναι ακριβώς το τμήμα της προσωπικότητας που ο Θεός έχει φτιάξει για να επικοινωνεί με τον δημιουργό Του. Αυτό είναι κάτι το οποίο δεν το βλέπουμε σε άλλα δημιουργήματα, δηλαδή και τα ζώα έχουν σώμα, έχουν και ψυχή. Ίσως όχι τόσο ανεπτυγμένοι, αλλά έχουν ψυχικό κόσμο, δηλαδή
έχουν νόηση, σκέφτονται, καταλαβαίνουν, έχουν βούληση, αποφασίζουν το κόκαλο θα το φάω τώρα ή να το θάψω να το φάω μεθαύριο, χαίρονται, λυπούνται, έτσι. Επομένως και τα ζώα έχουν ψυχικό κόσμο, αλλά ποτέ σε κανένα ζώο δεν έχει παρατηρηθεί η διάθεση να συναντήσει, να αναζητήσει το δημιουργό του. Αντίθετα με αυτό, σε όλους τους ανθρώπους, σε όλους τους λαούς, και ο Πλούταρχος το μνημονεύει αυτό, δεν υπάρχει λαός ο οποίος να μην έχει με κάποιο τρόπο αναζήτηση του Θεού, αναζήτηση του δημιουργού του, αναζήτηση μιας ανώτερης δύναμης. Και ακριβώς μπορούμε να έχουμε μια προσωπική σχέση με τον Θεό, γιατί ο Θεός έχει βάλει μέσα το είναι του ανθρώπου, στην συγκρότηση του ανθρώπου, ένα τμήμα που είναι το πνεύμα, με το οποίο έχει ακριβώς αυτόν τον σκοπό, να επικοινωνήσει με τον δημιουργό του, να έχει κοινωνία με τον δημιουργό του. Επομένως, όταν αποφασίζουμε να πάμε στον Θεό με μετάνοια, επομένως με ταπείνωση, και να δεχτούμε προσωπικά αυτό που ο Θεός έκανε για μας, τη σωτηρία που ο Ιησούς Χριστός έκανε για μας επάνω στο Σταυρό, ανοίγει ο δρόμος και ανοίγει το πνεύμα μας, έρχεται το Πνεύμα του Άγιο και κατοικεί μέσα στο πνεύμα μας και το καθοδηγεί στη σχέση μας με τον Θεό. Διότι με το που ο άνθρωπος αποφασίζει να δεχθεί τον Ιησού Χριστό Κύριο στη ζωή του, γίνεται μέσα του μία ριζική αλλαγή, αναφέρεται ως άνωθεν γέννηση, ως αναγέννηση μέσα στην Καινή Διαθήκη, και αυτό που συμβαίνει είναι ότι το Πνεύμα το Άγιο έρχεται και κατοικεί μέσα στον άνθρωπο. Και γι' αυτό ακριβώς στην 1η Κορινθίους 6:19 λέει, δεν ξέρει ότι το σώμα σας είναι ναός του Αγίου Πνεύματος. Η λέξη ναός στα αρχαία ελληνικά προέρχεται από το ρήμα νέο, που σημαίνει κατοικό. Επομένως η λέξη ναός του Αγίου Πνεύματος σημαίνει κατοικητήριο του Αγίου Πνεύματος, και είναι πολύ ενδιαφέρον το γεγονός ότι αυτό το λέει στους Κορινθίους, όπως είπα στο 6:19, ενώ προηγουμένως τους ίδιους ανθρώπους στο 3ο κεφάλαιο τους έχει πει ότι είναι μεταξύ τους φθόνος και έρης και διχόνοια και είναι σαρκικοί και περιπατούν κατά άνθρωπον. Επομένως, ενώ είχαν οι Κορίνθιοι πολύ σοβαρά προβλήματα στην πνευματική τους ζωή, είχαν διχόνοιες, είχαν φασαρίες μεταξύ τους, παρόλα αυτά το γεγονός ότι ήταν συνειδητά πιστοί του Ιησού Χριστού, παρόλα τα προβλήματα, παρόλο ότι δεν πήγαιναν καλά πνευματικά, ο Απόστολος Παύλος τους λέει ότι το σώμα τους είναι ναός του Αγίου Πνεύματος, κατοικητήριο του Αγίου Πνεύματος. Επομένως μέσα στο πνεύμα το οποίο ο Θεός δημιούργησε μέσα μας, και μέσα σε αυτό το πνεύμα έρχεται να κατοικήσει το Άγιο Πνεύμα του Θεού, και αυτό είναι ακριβώς που μετά καθοδηγεί την σχέση μας, την προσωπική μας σχέση με τον Θεό, η οποία βέβαια βαθαίνει και αυξάνεται όσο περισσότερο μελετούμε τα λόγια του Θεού και όσο περισσότερο μένουμε στην παρουσία του Θεού και διαθέτουμε χρόνο στην προσευχή για να μείνουμε στην παρουσία του Θεού και να έχουμε κοινωνία και επικοινωνία με τον Θεό. Κατά τη διάρκεια της συνάθρησης συνδέθηκαν και άλλα αδέρφια. Σας καλωσορίζω, αγαπητά αδέρφια. Έχει συνδεθεί και ο αδερφός Βασίλης Γιαννακόπουλος. Αδερφέ Βασίλη, ο Κύριος να σε ευλογήσει πλούσια. Μπορείς να ανοίξεις το μικρόφωνο σου αν θέλεις να δώσεις έναν χαιρετισμό. Ευχαρίστως θα σε ακούσουμε. Πολύ καλησπέρα σας. Χαίρομαι που είμαι μαζί σας. Ευχαριστούμε τον Θεό για αυτό το ωραίο μήνυμα που ακούσαμε, και αν επιτρέπετε θα ήθελα, αδερφέ Δημήτρη, στο Ιωάννης 14, 21 και 23 είναι κάποια συγκεκριμένα εδάφια περί της κατοικήσεως του Θεού μέσα μας, που αναφέρει ο Ιησούς Χριστός. Αν με αγαπάτε θα τηρήσετε τις εντολές μου και εγώ θα σας αγαπήσω. Θα σας αγαπήσει ο Πατέρας και θα έρθουμε και θα κατοικήσουμε μέσα σας. Είναι μια προϋπόθεση αυτή που πρέπει να κάνουμε το θέλημα του Κυρίου για να έχουμε το Θεό να κατευθύνει τη ζωή μας. Αλλιώς την κατευθύνουμε μόνοι μας και δεν υποτασσόμεθα στην οδηγία του Πνεύματος του Αγίου.
Έτσι είναι, γι' αυτό και ο Λόγος του Θεού μας λέει μη λυπείτε το Πνεύμα το Άγιο, διότι όταν κάνουμε του κεφαλιού μας το Πνεύμα το Άγιο λυπάται, γι' αυτό λέει μη σβήνετε το Πνεύμα το Άγιο του Θεού. Βεβαίως το Πνεύμα το Άγιο μένει μέσα μας και λυπάται ή σβήνεται εάν εμείς κάνουμε ό,τι νομίζουμε και δεν ζούμε με υποταγή στις αλήθειες του Θεού. Ο αδερφός από την Γερμανία, ο Γκέρτ. Ευχαριστώ. Θα ήθελα να πω ένα βαθύ ευχαριστώ στον Κήρυκα. Δεν είμαι γλωσσολόγος, αλλά εκτιμάω την σημασία της γλωσσολογίας. Είμαι επιστήμον που είμαι προσεκτικός με τις λέξεις, αλλά άλλο πράγμα. Μου έχουν δύο σκέψεις. Το ένα είναι δεν έχουμε μια μοντέρνη λέξη στην γερμανική γλώσσα για ευδοκία. Ο Λούθερος επέλεξε μια πολύ κατάλληλη έννοια, αλλά άλλαξε η σημασία. Η σημασία της λέξης του Λούθερο είναι τώρα σαν διασκέδαση. Η wellness αγγλικά. Μεγάλο λάθος. Και δεν είναι μόνο παρεξήγηση, είναι κατάχρηση. Δυστυχώς αρκετά πολλοί πιστεύουν τώρα η Εκκλησία είναι για το wellness, για τη διασκέδαση, καθόλου έτσι. Αυτό είναι το ένα. Το άλλο είναι πνεύμα. Υπάρχουν λεγόμενοι επιστήμονες που πιστεύουν να εξηγήσουν το πνεύμα με το κομπιούτερ. Είναι ύβρι, είναι ανοησία. Το πνεύμα είναι ευθείαν από τον Θεό. Τίποτα άλλο. Αποκλείεται να ψάξουν τι είναι πνεύμα, από πού έρχεται, πώς λειτουργεί με τη λογική της επιστήμης. Αποκλείεται. Ευτυχώς αποκλείεται. Για πάλι λέω, ευχαριστώ πολύ. Είναι πολύ βοηθητικό που είπατε. Δόξα τω Θεώ. Γι' αυτό ο Λόγος του Θεού λέει ότι στην προς Εβραίους στο 4ο κεφάλαιο ο Λόγος του Θεού ότι είναι το μότερος υπερπάσαν δίστομον μάχαιραν και διέρχεται μέχρι διαιρέσεως ψυχήστε και πνεύματος. Ο μόνος που μπορεί να ξεχωρίσει την ψυχή, δηλαδή τον ψυχικό μας κόσμο, νόηση, βούληση, συναισθήματα από το πνεύμα, είναι ο Λόγος του Θεού. Μόνο αυτός χωρίζει την ψυχή από το πνεύμα. Μπορώ να πω κάτι εγώ, είμαι ο Χρόνης. Θέλω να πω καταρχήν να ευχαριστήσω και τον Τάκη που με έφερε εδώ και επίσης θέλω να ρωτήσω τον κύριο Χριστίδη, επειδή άκουσα ότι είπε ότι υπάρχει ανεξιθρησκεία στο δυτικό κόσμο, ενώ στον ανατολικό κόσμο δεν υπάρχει βέβαια. Στον κόσμο αυτό στο μουσουλμανικό δεν μπορούμε εμείς να μιλήσουμε για τον Χριστό. Αυτό διώκεται. Πώς λοιπόν θα βοηθήσουμε να μεταδοθεί ο λόγος του Χριστού στον κόσμο αυτό? Και είπατε επίσης ότι εμείς δεν βλέπουμε, αλλά το βλέπει ο Χριστός, εργάζεται, ο Θεός εργάζεται για να μας βοηθάει να μεταδίδεται η διδασκαλία του. Ναι, ο Θεός εργάζεται και μέσα στον μουσουλμανικό κόσμο και γενικότερα στην Ανατολή. Καταρχήν υπάρχουν τώρα μέσα από τις διάφορες εκπομπές ραδιοφωνικές, τηλεοπτικές, μηνύματα σε διάφορες γλώσσες και επίσης μέσα από το ίντερνετ, όπου επιτρέπεται το ίντερνετ στις χώρες αυτές, έχουν τη δυνατότητα οι άνθρωποι να ακούσουν τα λόγια του Θεού και υπάρχουν πολλοί άνθρωποι οι οποίοι μαθαίνουν και ακούν τα λόγια του Θεού μέσα από αυτά τα ηλεκτρονικά μέσα. Απ' την άλλη μεριά έχουμε πολλές μαρτυρίες από ανθρώπους τους οποίους ο Ιησούς εμφανίζεται σε όνειρα στον ύπνο τους και επειδή ο Ιησούς μνημονεύεται 25 φορές μέσα στο Κοράνιο, ξέρουν ότι υπάρχει ο Ίσα, ο γιος της Μαρίας, το ξέρουν οι μουσουλμάνοι και τον θεωρούν έναν από τους μεγάλους προφήτες του Θεού, έναν από τους 5 μεγαλύτερους προφήτες του Θεού. Επομένως εμφανίζεται ο Ίσα, ο Ιησούς στον ύπνο τους και τους αποκαλύπτεται και τους λέει ότι θέλει να λατρεύουν Αυτόν και έχουμε πολλές τέτοιες μαρτυρίες ανθρώπων. Επομένως κάποιοι βέβαια φοβούνται να μιλήσουν γιατί υπάρχει πολύ σημαντικός και σκληρός διωγμός, αλλά ο Θεός έχει τον τρόπο να προσεγγίσει όλους τους ανθρώπους. Εμείς αυτό που μπορούμε να κάνουμε από τη δική μας τη μεριά είναι
για τους ανθρώπους που βρίσκονται στη χώρα μας, να μελετήσουμε το πώς μπορούμε να τους προσεγγίσουμε. Για όποιον ενδιαφέρεται, υπάρχουν μηνύματα στο Αληθώς Ανέστη, στα μεμονωμένα μηνύματα «Ο Ιησούς και ο κόσμος του Ισλάμ», όπου ακριβώς γίνεται λόγος για το πώς μπορεί κανείς να προσεγγίσει έναν άνθρωπο που ανήκει στο Ισλάμ και ποια είναι τα κοινά στοιχεία από τα οποία μπορεί να ξεκινήσει για να του μιλήσει για τον Ιησού Χριστό. Γιατί όπως είπα, ο Ιησούς Χριστός μνημονεύεται ξανά και ξανά μέσα στο Κοράνιο, μνημονεύεται η εκπαρθένου γέννησή του, μνημονεύεται το γεγονός ότι έκανε θαύματα, ότι ανέστησε νεκρούς. Δεν μνημονεύεται η σταύρωσή του. Το Κοράνιο λέει ότι θέλησαν οι Ιουδαίοι να τον σκοτώσουν, αλλά μπερδεύτηκαν και πήραν κάποιον άλλον στη θέση του και σκότωσαν, γιατί ο Αλλάχ τον Ιησού τον πήρε κοντά του κατευθείαν, αλλά λέει το Κοράνιο ότι θα είναι εκεί στην τελική κρίση ο Ιησούς. Επομένως για αυτούς δεν υπάρχει η λυτρωτική θυσία επάνω στο σταυρό, δεν υπάρχει η Ανάσταση και η ζωή, και δεν υπάρχει η σωτηρία, η απολύτρωση έτσι όπως την γνωρίζουμε. Το μόνο που υπάρχει είναι η υπακοή. Ισλάμ σημαίνει υπακοή και μουσουλμάνος σημαίνει αυτός ο οποίος είναι υπάκουος στον Θεό. Επομένως μπορεί κανένας να έχει με οποιονδήποτε άνθρωπο ένα κοινό στοιχείο από το οποίο να ξεκινήσει και να φέρει το μήνυμα του Ευαγγελίου σε προσωπικό επίπεδο. Τώρα σε διεθνές επίπεδο, άνθρωποι που γνωρίζουν καλά τις διάφορες θρησκείες και τις διάφορες θεολογίες, έχει βάλει ο Θεός στην καρδιά τους να κάνουν εκπομπές ραδιοφωνικές, τηλεοπτικές, διαδικτυακές, και έτσι απλώνεται το Ευαγγέλιο σε μέρη που δεν φανταζόμαστε, με τη χάρη του Θεού. Αμήν. Αγαπητά αδέρφια, να κλείσουμε την συνάθρησή μας. Δεν ξεχνάμε τα αιτήματα που ακούστηκαν και θα ήθελα να δώσω το μικρόφωνο στον αδερφό μας τον Νασόπουλο. Εδώ μου ήρθε ένα μήνυμα που αφορά εμένα και τη Μάγδα και λέει ότι θα ήταν καλό να προσευχηθείτε και για μας, και θα το ήθελα πάρα πολύ αυτό, λόγω όλης αυτής της κατάστασης, όλων αυτών των προβλημάτων, όλων αυτών των επιθέσεων. Ο διάβολος δεν θέλει να κάνουμε απολύτως τίποτα. Θα μας άφηνε ανενόχλητους και ελεύθερους αν καθόμασταν συνέχεια στον καναπέ μας. Αλλά δεν είμαστε άνθρωποι του καναπέ. Οι χριστιανοί δεν είναι άνθρωποι του καναπέ. Έτσι, επειδή εμείς θα διακηρύξουμε ότι ο Ιησούς είναι ο Σωτήρας, είναι ο Χριστός και είναι ο Κύριος του κάθε την ζωή. Έτσι, αδερφέ Νασόπουλε, θα ήθελα να κλείσεις με μια προσευχή για μένα και τη Μάγδα και για κάθε εργάτη. Αγαπημένε Κύριε, η καρδιά μας είναι γεμάτη από λατρεία και από ευγνωμοσύνη σε Σένα το Θεό μας, που απόψε αυτή την όμορφη βραδιά που είχαμε μας ευλόγησες όλους μας με το μήνυμα του αδερφού μας του Χριστίδη, και όλους μαζί όπως βλεπόμαστε Κύριε να μας κρατήσεις τον έναν κοντά στον άλλον με αγάπη δική Σου και να μας χαριτώνεις με χάρη για να μπορούμε να μεταφέρουμε τη χάρη τη δική Σου στους ανθρώπους που επικοινωνούμε κάθε μέρα. Σε ευχαριστούμε γιατί είσαι ο Θεός, ο ευλογητός στους αιώνας. Σε ευχαριστώ ιδιαίτερα εγώ γιατί μέσα από αυτή την κατάστασή μου τον τελευταίο καιρό με ζωοποίησες και πάλι. Ίσως ο διάβολος ήθελε να με έχει εξοντώσει, αλλά εσύ και πάλι μου έδωσες ζωή και σε ευχαριστώ πολύ για όλα. Ακόμα προσεύχομαι για αυτό το βράδυ και για τη Μάγδα και για τον αδερφό μου, Κύριε, να τους ευλογήσεις, αγαπημένοι μας Κύριε, να ανάβεις τα προβλήματα, τις ανάγκες, τις δυσκολίες και όλα αυτά τα αφήνουμε στα χέρια Σου και δίνουμε σε Σένα τη δόξα, την τιμή, τη λατρεία και την προσκύνηση, αλλά και για κάθε άλλον και για την πατρίδα μας ακόμα προσευχόμαστε απόψε όπως είμαστε εδώ. Και Εσύ μας λες ό,τι ζητήσετε από μένα, λέει ο Πατέρας, στο όνομα του Ιησού Χριστού, εγώ θα το κάνω, και πιστεύαμε άκουσες Κύριε Θεέ μας και Πατέρα μας τα αιτήματά μας όλων μας και σε ευχαριστούμε μέσω του σωτήρα μας του Ιησού Χριστού. Τα φέραμε μπροστά Σου και τα φέρουμε στα πόδια Σου. Η δόξα και η τιμή και η λατρεία και ο έμπαινος ανήκουν μόνο σε Σένα. Στο όνομα του Ιησού Χριστού, του Κυρίου μας. Αμήν.